just waking up and giving to the rising sun. I've got something to tell you, and I didn't want to lie, but this is not a bitter goodbye. There are no tears left to dry. Now I've got freedom. Καλησπέρα σας. Είμαστε στο κατάστημα της IKEA στον Κηφισό και θα κάνουμε το σεμινάριο της Κυπουρικής. Θα μάθουμε μικρά μυστικά για το πώς να φροντίζουμε τα φυτά μας, πώς να τα πολλαπλασιάζουμε και κάποια άλλα μυστικά στο τέλος, πώς να χρησιμοποιούμε κάποια προϊόντα του IKEA που προορίστηκαν για άλλη χρήση, εμείς να τα χρησιμοποιούμε στην Κυπουρική. Προχωράμε και ξεκινάμε. Πρώτα, όταν διαλέγουμε κάποιο φυτό, πρέπει αμέσως μετά να διαλέξουμε και το δοχείο μέσα στο οποίο θα το φυτέψουμε. Δοχεία είναι και οι γλάστρες και τα κασπό. Για παράδειγμα, υπάρχουν διαφορετικά δοχεία ανάλογα με το υλικό. Βλέπουμε τις γλάστρες τις πλαστικές, συγκεκριμένα υπάρχει η γλάστρα η μαύρη που είναι αυτοποτιζόμενη. Ρίχνουμε λίγο νερό στο τεποζιτάκι που έχει κάτω από το φυτό και από εκεί το φυτό σιγά σιγά με τις ρίζες του αντλεί υγρασία. Και είναι εύκολο έτσι και μπορούμε να το αφήσουμε και χωρίς νερό για παραπάνω μέρες από ό,τι συνήθως. Υπάρχουν οι γλάστρες οι πύληνες, όπως αυτή για παράδειγμα, οι οποίες έχουν και τρυπούλα για την αποστράγγιση του παραπανήσιου νερού και συνοδεύονται από το πιατάκι τους, για να καταλήξει εκεί το νερό. Υπάρχουν γλάστρες και κασπό, χρωματιστά, για να διακοσμήσουμε ιδιαίτερα το χώρο μας. Υπάρχουν πλαστικά μικρά κασπό για μικρότερα φυτά. Υπάρχουν μεταλλικά κασπό, όπως είδαμε, σε διάφορα μεγέθη. Και διάφορα χρώματα και σχέδια, με δαντέλα ή χωρίς. Υπάρχουν ψάθινα κασπό, όπως αυτό, τα δύο της φωτογραφίες που τα βλέπουμε και πίσω. Και θέλουμε λίγο να προσέξουμε πώς θα διαλέξουμε κασπό ή γλάστρα, ανάλογα με το αν θα φυτέψουμε ένα φυτό σε εσωτερικό ή σε εξωτερικό χώρο. Αρχικά να διευκρινίσουμε ότι όταν λέμε γλάστρα, εννοούμε ένα δοχείο το οποίο έχει τρύπα, μία ή περισσότερες, και συνοδεύεται από πιατάκι. Έτσι το νερό απορρέει, αποστραγγίζει και φτάνει στο πιατάκι. Στην περίπτωση τη δεύτερη έχουμε τα κασπό, τα οποία δεν έχουν κάποια τρύπα και έτσι το νερό όσο και να απορρέει μένει πάλι μέσα στο ίδιο δοχείο. Θα δούμε παρακάτω πώς μπορούμε να φυτέψουμε και στα κασπό, κανονικά να τα χρησιμοποιήσουμε σαν γλάστρες, χωρίς να φοβόμαστε ότι τα φυτά μας θα χαλάσουν ή θα σαπίσουν από την πολλή υγρασία. Επιλέγοντας ένα δοχείο ή γλάστρα ή κασπό για εξωτερικό χώρο, πρέπει να δούμε πρώτα να μας αρέσει, που είναι και το πιο σημαντικό, να είναι λίγο πιο μεγάλο από το μέγεθος της γλάστρας του φυτού το οποίο θέλουμε να φυτέψουμε και σίγουρα να αντέχει σε εξωτερικές συνθήκες. Γιατί το κασπό ή η γλάστρα θα είναι στις συνθήκες τις καιρικές, θα έχει τον ήλιο, το νερό της βροχής, την υγρασία και έτσι θα πρέπει να είναι από ένα υλικό το οποίο θα είναι ανθεκτικό στις εξωτερικές καιρικές συνθήκες. Αντίστοιχα, όταν επιλέγουμε ένα δοχείο γλάστρα ή κασπό για εσωτερικό χώρο, που μπορεί να είναι το σπίτι μας, το σαλόνι μας, το γραφείο μας, κάποιος άλλος εσωτερικός χώρος, ο εργασιακός μας χώρος, τότε κοιτάζουμε αρχικά πάλι να είναι ταιριαστό για το μέγεθος του φυτού το οποίο θα μεταφυτέψουμε, να είναι λίγο μεγαλύτερη, να μην είναι ακριβώς η ίδια γλάστρα το ίδιο μέγεθος, να ταιριάζει περίπου με τη διακόσμηση και τα χρώματα που έχουμε στον εσωτερικό χώρο μας και σίγουρα δεν διαλέγουμε ένα πολύ μεγάλο δοχείο το οποίο ίσως κλείνει πολύ χώρο μέσα στο σαλόνι ή το σπίτι ή τον άλλο εσωτερικό χώρο μας και έτσι θα μας δημιουργεί λίγο ένα άσχημο αποτέλεσμα. Δείχνουμε πώς θα φυτέψουμε σε γλάστρα ή σε κασπό. Η διαδικασία είναι η ίδια που την ακολουθούμε και για τη φύτευση χρειαζόμαστε τη γλάστρα ή το κασπό, το φυτό της επιλογής μας, αυτή τη φορά επιλέγουμε μία καλαχόη, τα βασικά εργαλεία, θέλουμε
ένα φτιαράκι, μία μικρή σέσουλα που παίρνει περισσότερο χώμα και ένα μικρό και μία μικρή τσουγκράνα. Για τη φύτευση θα χρειαστούμε μόνο αυτά τα δύο. Τη τσουγκράνα από τα σετ με τα εργαλεία τη χρησιμοποιούμε για να τσουγκρανίσουμε την επιφάνεια του χώματος στις γλάστρες ή στον κήπο μας, έτσι ώστε να ερίζεται καλύτερα το χώμα και οι ρίζες. Και λέγοντας χώμα, φυσικά από τα πιο σημαντικά είναι το χώμα που χρειαζόμαστε για να κάνουμε μία μεταφύτευση. Το χώμα που πωλείται στα καταστήματα IKEA βρίσκεται σε αυτή τη μορφή, είναι συμπιεσμένο, αυτό μας εξοικονομεί και χώρο και είναι πιο εύκολο στη μεταφορά. Όταν του προσθέσουμε 3 λίτρα νερό, αμέσως θα αφρατέψει, θα ενυδατωθεί και θα μας δώσει μια τέτοια μικρή συσκευασία χώματος, θα μας δώσει αυτή την ποσότητα. Είναι αρκετό για να κάνουμε αρκετές μεταφυτεύσεις στις γλάστρες μας, στα φυτά εσωτερικού χώρου, αλλά και για εξωτερικού χώρου. Ένα τελευταίο υλικό που χρειαζόμαστε για μία μεταφύτευση είναι η ελαφρόπετρα. Την ελαφρόπετρα τη χρησιμοποιούμε για να τη βάλουμε κάτω-κάτω στη γλάστρα ή στο κασπό, έτσι ώστε το νερό να αποστραγγίζει ακόμα καλύτερα και να μην μένει και να λασπώνει το χώμα γύρω-γύρω από τη ρίζα του φυτού. Στην περίπτωση που έχουμε κασπό, βάζουμε λίγο παραπάνω ελαφρόπετρα από την περίπτωση που θα είχαμε μία γλάστρα που έχει τρύπα και μπορεί το νερό πιο εύκολα να απορρέει και να φύγει από τις ρίζες και από το χώμα. Τοποθετούμε λοιπόν 2-3 ή λίγο παραπάνω στο κασπό δάχτυλα ελαφρόπετρα. Βλέπουμε την ελαφρόπετρα στον πάτο της γλάστρας και αμέσως βάζουμε το χώμα. Χρησιμοποιούμε για ευκολία και πιο γρήγορη διαδικασία την μικρή αυτή σέσουλα και γεμίζουμε περίπου μέχρι τη μέση τη γλάστρα μας με το χώμα, το οποίο είπαμε πολύ εύκολα μπορούμε να φτιάξουμε από το μικρό εκείνο, από τη μικρή συσκευασία με πεπιεσμένο χώμα. Για τη μεταφύτευση χρειάζεται περίπου στην αρχή να γεμίσουμε τη γλάστρα μέχρι τη μέση και μετά θα δούμε αν ταιριάζει το φυτό μας. Πολύ σημαντικό όταν τοποθετούμε χώμα στις γλάστρες είναι να το συμπιέζουμε. Το χώμα είναι πολύ αφράτο και πρέπει να το συμπιέσουμε. Με το χέρι μας λοιπόν συμπιέζουμε το χώμα και βλέπουμε αν είναι σωστό το ύψος που έχει φτάσει το χώμα για το φυτό. Βλέπουμε ότι το φυτό δεν είναι ούτε πολύ ψηλά, ούτε πολύ βυθισμένο μες στη γλάστρα. Αυτό τι σημαίνει? Ότι είναι σωστό το ύψος για να κάνουμε τη μεταφύτευση. Γυρίζουμε απαλά το φυτό με το ένα χέρι και με το άλλο χέρι βγάζουμε το μικρό του γλαστράκι. Το φυτό είναι έτοιμο να φυτευτεί και γύρω-γύρω προσθέτουμε φυσικά και άλλο χώμα. Αυτό προτιμούμε να το κάνουμε με το φτιαράκι, γιατί είναι λίγο πιο δύσκολο το σημείο και θέλουμε λιγότερο χώμα και μεγαλύτερη ευελιξία έχουμε με το φτιαράκι. Συμπληρώνουμε λοιπόν γύρω-γύρω από το φυτό μας χώμα και πάλι δεν ξεχνάμε ή με το χέρι ή με κάποιο εργαλείο να συμπιέσουμε πάρα πολύ καλά. Το χώμα πρέπει γύρω-γύρω να είναι πάρα πολύ καλά συμπιεσμένο, είναι πολύ σημαντικό. Αμέσως ποτίζουμε με ένα ποτιστήρι γύρω-γύρω και στη ρίζα το φυτό. Είναι μια διαδικασία που πρέπει να την κάνουμε ακόμα και αν η ρίζα του φυτού ήταν από πριν λίγο υγρή. Με το που φυτεύουμε δεν ξεχνάμε λοιπόν να ποτίσουμε. Ένας πολύ μεγάλος και σημαντικός παράγοντας που θα μας βοηθήσει να έχει επιτυχία η μεταφύτευσή μας είναι το φυτό να είναι καλά ριζωμένο. Βλέπουμε για παράδειγμα στις φωτογραφίες αυτές ότι το φυτό που βγάλαμε από τις γλάστρες γύρω-γύρω έχει πυκνό πλέγμα από ρίζες. Αυτό είναι πολύ καλό, το θέλουμε το φυτό μας να είναι πολύ καλά ριζωμένο για να μην καταστραφεί η ρίζα του κατά τη μεταφύτευση. Επίσης προσέχουμε και είναι πολύ σημαντικά να επιλέξουμε υγιή φυτά, φυτά που δεν έχουν κάποια προβλήματα, που δεν είναι μαραμένα, που δεν έχουν κάποια έντομα. Σίγουρα στο κατάστημα IKEA βρίσκουμε πάντα υγιή φυτά. Και βλέπουμε το ίδιο σε μια μεγαλύτερη γλάστρα που ρίχνουμε την ελαφρόπετρα, ρίχνουμε το χώμα
τοποθετούμε το φυτό στη μέση και συμπληρώνουμε με χώμα και συμπιέζουμε και αμέσως φυσικά ποτίζουμε. Προσέχουμε λοιπόν στα κασπό, αφού το νερό δεν αποστραγγίζει και δεν φεύγει μέσα από το δοχείο μας, να ποτίζουμε πολύ λιγότερο και μόνο όταν το χώμα έχει στεγνώσει πάρα πολύ καλά. Μπορούμε να επιλέξουμε να φτιάξουμε και συνθέσεις, δηλαδή να μην χρησιμοποιήσουμε μόνο ένα φυτό, αλλά να διαλέξουμε μία πιατέλα και στην οποία μέσα θα φυτέψουμε παραπάνω από ένα φυτό, παραπάνω από ένα φυτά και θα γίνει πιο πλούσιο. Για παράδειγμα, βλέπουμε μία καλοκαιρινή σύνθεση με πετούνιες και έναν κατιφέ, μία χειμωνιάτικη σύνθεση με καλοκέφαλους και κυκλάμινα, πολύ εντυπωσιακή σύνθεση μέσα στο χειμώνα, ανοιξιάτικες συνθέσεις και συνθέσεις με πολλά χρώματα. Για να φτιάξουμε μία σύνθεση δεν χρειάζεται να έχουμε κάποιο περιορισμό στα χρώματα. Το σημαντικό είναι να διαλέξουμε ένα δοχείο που να έχει μεγάλο άνοιγμα, έτσι ώστε να χωράει περισσότερα φυτά. Και φροντίζουμε σίγουρα να μην είναι πάρα πολύ κοντά τα φυτά, αλλά να υπάρχει κάποιο κενό ανάμεσά τους εύλογο, έτσι ώστε να υπάρχει χώρος για να μεγαλώσουν. Όταν έχουμε έλλειψη χώρου, πολύ καλή λύση είναι η χρήση της ανθοστήλης. Χρησιμοποιούμε μεταλλικές ή ξύλινες ανθοστήλες για να τοποθετήσουμε στον κάθε όροφο διαφορετικά φυτά. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε πάνω-πάνω να φυτέψουμε, για παράδειγμα, να τοποθετήσουμε μάλλον γλαστράκια με καλαχόη. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τον κισό, ο οποίος κρέμεται πάρα πολύ όμορφα και μπορεί να ντύσει τα κενά της ανθοστήλης ή να βάλουμε και κάποια διακοσμητικά. Τα φυτά εσωτερικού χώρου θέλουν μια ιδιαίτερη φροντίδα, γιατί είναι ιδιαίτερες συνθήκες που επικρατούν μέσα στο διαμέρισμα ή μέσα στον οποιοδήποτε κλειστό εσωτερικό χώρο στον οποίο τα διατηρούμε. Διαλέγουμε φυτά εσωτερικού χώρου όπως το σπαθίφυλλο, η φτέρη και ο κισός. Ένα από τα αγαπημένα φυτά κάποιων που δεν έχουν πολύ χρόνο να ασχοληθούν με την κυπουρική είναι η ζάμια, η ζαμιοκούλκας. Είναι ένα φυτό το οποίο αντέχει με πολύ λίγο νερό και πολύ λίγο φως. Το μεταφυτεύουμε λοιπόν σε μια μεγαλύτερη γλάστρα και θα μας ανταμείψει ακόμα και αν εμείς δεν έχουμε ρίξει πάρα πολύ νερό και το έχουμε σε ένα σημείο που δεν είναι τόσο φωτεινό. Τι προσέχουμε λοιπόν και γιατί είναι ιδιαίτερες συνθήκες όταν έχουμε τα φυτά σε εσωτερικό χώρο. Μέσα στους κλειστούς εσωτερικούς χώρους επικρατεί συνήθως ξηρή ατμόσφαιρα και έλλειψη ατμοσφαιρικής υγρασίας. Αυτό γίνεται γιατί συνήθως τα θερμαντικά σώματα, οι τρόποι που θερμαινόμαστε, ξηραίνουν την ατμόσφαιρα. Για το λόγο αυτό αναπτύσσεται ξηρότητα στην ατμόσφαιρα, κάτι που δεν αρέσει πάρα πολύ στα φυτά εσωτερικού χώρου. Τι κάνουμε? Μπορούμε να βοηθήσουμε ψεκάζοντας τα φυτά με λίγο νερό και έτσι να ενυδατώσουμε την επιφάνεια των φύλων τους. Αν πρόκειται για μεγάλα φυτά, μπορούμε να τα μεταφέρουμε για λίγο ή στο ντους ή στο μπαλκόνι και να τα βρέξουμε πάλι με καθαρό νεράκι, με το νερό της βρύσης. Και έτσι θα τους έχουμε δώσει την χαμένη ατμοσφαιρική υγρασία που θέλουν και δεν μπορούν να έχουν σε κλειστούς χώρους. Συν της άλλης, όταν τα φυτά βρίσκονται σε ξηρή ατμόσφαιρα, έχουν την τάση να αναπτύσσουν ένα είδος ακάριου που λέγεται τετράνυχος. Ο τετράνυχος επίσης καταπολεμάται στα αρχικά του στάδια με την υγρασία, παρέχοντας υγρασία στα φύλλα των φυτών. Φροντίζουμε επίσης να μην τοποθετούμε τα φυτά σε θερμά σημεία και κοντά σε θερμαντικά σώματα και να τα τοποθετούμε σε μέρη φωτεινά που δεν έχουν άμεση επαφή με τον ήλιο και δεν τα χτυπάνε οι ακτίνες του ηλίου. Πολλαπλασιάζουμε τα φυτά μας πολύ εύκολα με αρκετούς τρόπους. Συνηθισμένοι τρόποι είναι με σπόρο και με μόσχευμα, δηλαδή κόβοντας ένα κλαδάκι από ένα φύτο και φυτεύοντάς το. Με σπόρο μπορούμε να πολλαπλασιάσουμε τα περισσότερα φυτά. Βλέπουμε τα μικρά κυπελάκια με σπόρους, τα οποία έχουν μέσα και χώμα και σπόρο και μπορούμε πολύ εύκολα να τα σπείρουμε και να πάρουμε τα δικά μας αρωματικά φυτά. Η διαδικασία της σποράς είναι απλή. Τοποθετούμε το χώμα μας στο κυπελάκι,
βάζουμε από πάνω το σπόρο και καλύπτουμε επίσης με χώμα. Αφού γίνει αυτό, συμπιέζουμε ελαφρά και φροντίζουμε όχι να ποτίζουμε το χώμα μας, αλλά να το ψεκάζουμε με το ψεκαστήρι. Θέλουμε να διατηρήσουμε το χώμα δροσερό και υγρό και όχι να ρίξουμε πάρα πολύ νερό και έτσι να σαπίσει ο σπόρος μας. Ακόμα και όταν φυτρώσουν αρκετά τα σποράκια και γίνουν δηλαδή τα σπορόφυτα, συνεχίζουμε να ψεκάζουμε με το ψεκαστήρι, έτσι ώστε να μην σαπίσουν οι πολύ λεπτοί αυτοί μίσχοι που έχουν τα σπορόφυτα. Πολύ δημοφιλής τρόπος επίσης είναι ο πολλαπλασιασμός με μόσχευμα, δηλαδή κόβοντας ένα κλαδάκι από ένα φυτό και φυτεύοντάς το. Η διαδικασία είναι πάρα πολύ απλή, αρκεί να ακολουθήσουμε κάποιους συγκεκριμένους κανόνες. Κόβουμε τα κλαδάκια μήκους περίπου 20-30 εκατοστών από το φυτό που μας ενδιαφέρει. Στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε κόψει κλαδάκια από γερανοειδή, από γεράνια. Αφαιρούμε τα περισσότερα φύλλα, τα άνθη και τα μπουμπούκια και αφήνουμε μόνο 2-3 φύλλα στην κορυφή του κάθε κλαδιού. Δεν θέλουμε παραπάνω φύλλα, θέλουμε μόνο όσα χρειάζονται για να ζήσει το φυτό. Το φυτό δεν χρειάζεται να συντηρήσει παραπάνω φύλλα, δεν μπορεί να συντηρήσει παραπάνω φύλλα, πρέπει να βγάλει τις ρίζες του, πρέπει να αφοσιωθεί σε αυτό, στις ρίζες. Μπορούμε προαιρετικά να βουτήξουμε τα κλαδάκια σε ορμόνη ριζοβολίας, αν και για τα περισσότερα φυτά ίσως δεν χρειάζεται, πολλαπλασιάζονται πολύ εύκολα και βγάζουν εύκολα ρίζες και φυτεύουμε στο χώμα, δηλαδή σε μικρά γλαστράκια. Πολύ σημαντικό είναι να ποτίζουμε ελάχιστα, γιατί με πάρα πολύ νερό θα σαπίσει το μόσχευμα, το κλαδάκι που έχουμε βάλει. Εμείς θέλουμε να δίνουμε πολύ λίγο νερό στο κλαδάκι μας, στο χώμα, έτσι ώστε να το αναγκάσουμε να βγάλει νέες ρίζες, να βγάλει τις δικές του ρίζες. Πολλά φυτά πολλαπλασιάζονται έτσι, μερικά είναι οι μολόχες και τα γεράνια, η τηλέγραφη, το ωρεόφυλλο, πολλά παχύφυτα, όπως η κράσουλα στη συγκεκριμένη φωτογραφία, το μεσημβριάνθεμο και ο πόθος. Αυτά είναι πολλά από τα φυτά τα οποία συνήθως έχουμε στο σπίτι και μπορούμε να τα πολλαπλασιάσουμε για να κάνουμε παραπάνω φυτά ή για να χαρίσουμε σε κάποιον. Άλλος τρόπος, όχι τόσο συνηθισμένος, είναι με διαχωρισμό των ριζών. Στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε έναν πάπυρο, ο οποίος ήταν πολύ μεγάλος και γι' αυτό τον διαχωρίζουμε σε μικρότερα κομμάτια. Τι κάνουμε? Με ένα μαχαίρι ή πριόνι, επειδή οι ρίζες είναι πολύ πυκνές, πριονίζουμε και κόβουμε τη ρίζα, την κόβουμε σε πολλά κομμάτια. Από ένα πάπυρο, στη συγκεκριμένη περίπτωση, πήραμε πάρα πολλά μικρά κομματάκια. Δεν φοβόμαστε, είναι μια διαδικασία που θα την αντέξει το φυτό. Το κάθε κομμάτι που προέκυψε το φυτεύουμε σε καινούργια γλάστρα και αμέσως ποτίζουμε φυσικά. Το φυτό μας θα πιάσει, ο πάπυρός μας θα μεγαλώσει και θα γίνει καινούριο φυτό. Άλλος τρόπος πολλαπλασιασμού των φυτών είναι με φυτό μωρό από μητρικό φυτό, όπως είναι η αλόη. Η αλόη στη συγκεκριμένη περίπτωση βλέπουμε ότι κάτω, κοντά στο χώμα, στη γλάστρα, έχει φτιάξει ένα μικρό φυτό. Το αποσπούμε αυτό το φυτό από το κεντρικό κορμό, είτε κόβοντάς το με κάποιο κλαδευτήρι, είτε τραβώντας το, με προσοχή χωρίς να πληγώσουμε τον κεντρικό κορμό. Και το φυτεύουμε σε ένα γλαστράκι. Πάλι φροντίζουμε να ποτίζουμε ελάχιστα. Το παραπάνω νερό θα σαπίσει το νέο φυτό και δεν θα το αφήσει να βγάλει καν ρίζες. Μία τάση που επικρατεί πάρα πολύ σε όλο τον κόσμο είναι να χρησιμοποιούμε τα προϊόντα της IKEA σε διαφορετικές χρήσεις από αυτές που αρχικά προορίστηκαν. Αυτό λέγεται IKEA hacking. Το κάνουμε πάρα πολύ και για την κυπουρική. Χρησιμοποιούμε κάποια προϊόντα για διαφορετικές χρήσεις για την κυπουρική. Στη συγκεκριμένη περίπτωση μπορούμε να φτιάξουμε θερμοκήπιο, γλάστρες, σπορία, εργαστήριο μοσχευμάτων, λαχανόκηπο και άλλα πολλά. Για να δούμε κάποια από αυτά πώς μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Έχουμε το κουτί σάμπλα, το οποίο προορίζεται αρχικά για αποθήκευση ρούχων, σεντονιών και οτιδήποτε άλλο μέσα στο σπίτι. Βλέπουμε ότι είναι διαφανές, άρα μας βοηθάει στο να τοποθετήσουμε μέσα τα μικρά κυπελάκια με τους σπόρους και να φτιάξουμε το σπορείο. Έχει το πολύ σημαντικό πλεονέκτημα ότι όλα τα κυπελάκια είναι μαζεμένα, δεν μπορούν να αναποδογυρίσουν, μπορούμε εύκολα να αναγνωρίσουμε ποιο είναι ποιο, αφού δεν μετακινούνται μεταξύ τους, δεν αλλάζουν θέση μεταξύ τους και φυσικά το κουτί μας έχει και τα δύο χερούλια και μπορούμε εύκολα να το μετακινήσουμε.
Συν της άλλης, το σπορείο είναι κάτι που θα θέλει λίγη ζέστη το χειμώνα, αν το έχουμε σε εξωτερικό χώρο. Πολύ εύκολα το μετατρέπουμε σε θερμοκήπιο, τοποθετώντας το καπάκι που αρχικά προοριζόταν για το κουτί. Μεγαλύτερο θερμοκήπιο μπορούμε να φτιάξουμε αν τοποθετήσουμε 2 ίδια κουτιά το ένα πάνω στο άλλο και μέσα να βάλουμε τα φυτά που έξω στο χειμώνα ίσως να μην άντεχαν τόσο εύκολα. Κάπου φυσικά πρέπει να ανοίγουμε το καπάκι, να ανοίγουμε το ένα κουτί μάλλον και να το αφήνουμε για λίγη ώρα ανοιχτό, έτσι ώστε να περνάει ο αέρας και να αφαιρεί την παραπανίσια υγρασία που έχει πιθανώς το θερμοκήπιο μέσα, την οποία δεν πρέπει να έχει. Επίσης, στα κουτιά μπορούμε να τοποθετήσουμε τους σπόρους και τα μοσχεύματα. Έτσι είναι όλα τακτοποιημένα και είπαμε με τα χερούλια μπορούμε πολύ εύκολα να τα μετακινούμε. Μία πολύ πρωτότυπη ιδέα είναι να φτιάξουμε λαχανόκηπο στο μπαλκόνι. Τοποθετούμε κάτω-κάτω λίγο χαλίκι ή ελαφρόπετρα. Πάνω προσθέτουμε χώμα και φυτεύουμε μαρούλια στη συγκεκριμένη περίπτωση. Τα μαρούλια είναι ένα φυτό το οποίο δεν χρειάζεται πάρα πολύ βάθος. Δεν θέλουν οι ρίζες πάρα πολύ χώμα, γι' αυτό είναι κατάλληλα. Έτσι επιλέξαμε να κάνουμε το λαχανόκηπο με μαρούλια και μικρά φρέσκα κρεμμύδια, τα οποία μετά από λίγο καιρό φούντωσαν και μας δώσανε πάρα πολλές και φρέσκες σαλάτες. Ο κάδος αχρήστων φνης μπορεί να μετατραπεί άνετα σε κασπό ή γλάστρα για τα φυτά και να δώσει με πολύ χαμηλό κόστος ένα ωραίο αποτέλεσμα και ομοιόμορφο αποτέλεσμα στο μπαλκόνι μας. Η θήκη αυτή, η βαριέρα για τις σακούλες, μπορεί να γίνει πολύ ωραίος κρεμαστός κήπος, βάζοντας κάποια φυτά κρεμοκλαδί, και η κάβα μπορεί να γυρίσει στο πλάι και αντί να βάλουμε μπουκάλια να τοποθετήσουμε κάποια γλαστράκια με αρωματικά φυτά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτή ήταν η παρουσίαση για το σεμινάριο Κυπουρικής στην IKEA. Θα χαρούμε να σας δούμε κοντά μας. I come calling at the stairs now. I've got leaving in my eyes. I realize you're just waking up and giving to the rising sun.